θέλω να σας βγάλω μια είδηση και θέλω να σας πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το προσέξουμε ιδιαίτερα. Επειδή στόχος είναι το σύνολο της ελληνικής οικονομίας και η ελληνική οικογένεια και η εξαθλίωση των Ελλήνων, θα πρέπει να δούμε έναν πολύ σοβαρό παράγοντα ο οποίος μπορεί να ανατρέψει τα πράγματα στην Ελλάδα. Είναι η ναυτιλία. Ναυτιλία, τουρισμός και φυσικός πλούτος. Προσέξτε που θίγεται η ναυτιλία με αυτό που υπέγραψαν. Και αυτό είναι τραγικό. Το λέω για πρώτη φορά εδώ και θεωρώ πια ότι είναι μια πολύ μεγάλη απειλή για την πατρίδα μας και πρέπει να την κατανοήσουμε όλοι και όχι μόνο οι άνθρωποι της θάλασσας. Αγγλικό δίκαιο σημαίνει ότι μπορεί να κατασχεθεί σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου περιουσία η οποία υπόκειται στο ελληνικό κράτος. Η ελληνική σημαία λοιπόν στα βαποριά θεωρείται ότι είναι ελληνικό έδαφος. Άρα, βάσει του αγγλικού δικαίου οι πιστωτές, από τη περίπτωση που ισχύει στο μνημόνιο, μπορούν να δημεύσουν στη θάλασσα, στον ωκεανό, καράβι υπό ελληνική σημαία. Ο πρώτος στόλος δηλαδή στον κόσμο, θα είναι υποκατάληψη με το αγγλικό δίκαιο, γιατί υπέγραψε ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος την υπόθεση που λέγεται αγγλικό δίκαιο. Και ενώ έλεγε στη Βουλή ο κ. Παπαδήμος ότι αυτά που λένε για το αγγλικό δίκαιο